Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ξέρω ότι είναι αργά για αυτό που να πω, αλλά σας αφορά. Δεμέω τότε και μόνος μου σκέφτομαι και αυτά που βλέπω στην πράξη. Και δεν το διακουβέτα όπως ξέρετε ούτε τίποτα. Απλώς θέλω να σας πω ότι δεν κάνω άλλο κανάλι. Επειδή δεν θέλω να γεμίσω με λογαριασμό στο κανάλι μου ή τώρα μου πείτε, όχι, μπορεί να είναι και δικαιολόγια, μπορεί και να είναι όπως το νομίζει καθενός. Λοιπόν, τώρα μου πείτε δεν γεμίζει το κινητό. Ό,τι και κινητό και αν είναι να είναι και συγκεκριμένο με λογαριασμούς, αλλά εγώ το βλέπω ότι θα γεμίζει. Γι' αυτό δεν κάνω πολλά και το κάνω σε ένα. Το live το κάνω σε ένα. Έτσι και έτσι τα μαζεύω από τα live και θα κάνω καινούργιο λογαριασμό. Αυτό να σας πω. Πριν θα σας δείξω και κάτι που στην αρχή αυτό το συγκεκριμένο παιχνίδι δεν ήταν έτσι. Και ελπίζω να χαρείτε. Να μου τα γράψετε κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, πηγαίνω. Αν το βρω να το Kingdoms, ό,τι και αν είναι. Το ανοίγω. Όπως βλέπετε όλα είναι καλά. Εδώ αυτό το συγκεκριμένο εικόνα έτσι φαίνεται, αλλά δεν είναι έτσι που φαίνεται. Πατάω. Ανοίγει κανονικά. Καθυστέρηση. Αλλά κοίτα, αυτό δεν ήταν έτσι. Μπορεί να άλλαξε. Ποιος σας το λέω. Κοίτα. Κοίτα και αυτό η συγκεκριμένη έχει αλλάξει. Τι θες?